Έχει ρε παιδί μου, η συγκεκριμένη εταιρεία έχει και μαξιλάρια. Δεν τα αγγίξεις. Ναι. Της φέραμε το μαξιλάρι της Ζούνας, Δημήτρη, όπως βλέπεις εδώ. Και καθόταν η Λούνα και πήγε η γάτα και την έδιωξε. Τον στέτο του άντρα σου είναι με απ' όλα με χοιρινό. Αυτό κοτόπουλο, δεν είναι. Τι είναι αυτό? Δικό μου. Μια χαρά είναι. Αρπαγμένο το σιωτήρι. Λάτς, πόρε κουρολάκης. Πάσε παράδειγμα χώμου.
Και πέρσι που γυρίσαμε, το έχω γυρίσει βίντεο και δεν το έχω κάνει ποτέ. Θα τα κάνεις και γίνεις. Ξαφνικά. Ένα αυτοκίνητο Θεσσαλονικιώτικο να το πάσουμε. Καλημέρα. Καλή σας μέρα, γεια σας. Και μία ευχαριστώ.